Πάμε. Θανασόπουλος Χρήστος. Τώρα, Θανασόπουλος Χρήστος για το Athens Throwdown. Κατηγορία Masters 40 Plus, Workout 2. Λοιπόν, τα κιλά μας είναι 20 και 20, η μπάρα είναι 20, 100 κιλά. Απόσταση από τον τοίχο. Είμαστε 25 πόντους. Οκ. Ναι. Απόσταση. Είναι εδώ. Είμαστε 1,50. Εδώ το 1 μέτρο. Εδώ είμαστε 1 μέτρο. Φτιάξτε το εξάμετρο. Άρα συνεχίσει εκεί. Πού είναι τα... Πάμε εκεί αναγκαστικά. Ναι. Νίκο, Νίκο. Νίκο. Σε πειράζει να πας πίσω για να κάνω το Περίμενε να πατήσω. Περίμενε. Φύγε. Γράφει και παραπάνω είναι, Ναι. μέτρα και παραπάνω. Εντάξει. Ναι. Μην τους το κλείσεις, πάρ' το όπως είναι. Πήγαινε στο δίπλα. Τα kettlebells σου είναι αυτά. Τέλεια. Ανέβα μονόζυγο. Ζώνες μονόζυγο θέλω. Κρεμάσου το μονόζυγο, να φανεί ότι δεν πατάς. Τέλεια. Ζώνη. Βάλε από το μόβ. Βάλε από το μόβ, είναι το αγωνιστικό. Ολονών μας. Κοίτα τώρα. Να ξέρεις ότι δεν θα υπολογίσω τίποτα. Έτοιμος. Δέκα. Εμείς ξεκινήσαμε. 3, 2, 1, πάμε. Ένα. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Χαλάρω στα χέρια σου. 8. Ωραία. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Δεκαπέντε, 16, 17, 18, 19, 20, όλα. 21, 22, μπράβο. 23, 24. Πάμε. Ένα 49. Πάμε Χριστό. Ένα. Δύο. Τρία. Μπράβο, 4. 2,5 λεπτά. Πέντε. 6, μπράβο. Πάμε Χριστό. 7. 8, μπράβο. Έλα κι άλλη μόνη, πάμε. Μπράβο Βασίλη. Μπράβο ρε. Έλα, πάμε. Ξανά, πάμε. Έλα, τόπο είσαι, πάμε. 9. 3,5 λεπτά, πάμε. Ξανά ρε, έλα, μπράβο ρε. 10. 2 μείνανε, πάμε Χριστό. Τώρα έχει τελειώσει. Είναι 2, πάμε. Μπράβο ρε φίλοι, μπράβο, πάμε. 11, μπράβο, τέλειωσε το. Έλα, πάμε, φύγε. Τελείωσε τώρα. Μπράβο, 12. Ένα. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Μετά παρατάμε, πάμε. 5. Έλα, πάμε. 6. 7. Τελευταίο. Άσε και πήγαινε για wall walk. 8. Μπράβο. Μπράβο. 1. Πάμε. Μπράβο ρε Χρήστο. 2. Πάμε, πάμε, πάμε κι άλλο. Κουβαλάς, έλα, πάμε. Πάμε τώρα αυτά γρήγορα, τελείωσα. 3. Μπράβο, 5 λεπτά. Τέλειο, πάμε. 4. Εδώ είναι το workout. Γύρνα, κάνετε έκλειψη και πιάστε, Βασίλη. Κάνετε έκλειψη. Εδώ, πάμε. 5. 3 μείνανε Χριστό. Πάμε να τελειώσουμε. 6. Μπράβο. Υπομονή. Υπομονή. Όπως ξέρεις, πάμε. Μπράβο.
7. Έλα, το άλλο είναι ξεκούρασα. Το άλλο είναι ξεκούρασα. Ένα είναι, πάμε να φύγει. Πιάσε. Μπράβο, αγόρι μου. Τίποτα δεν έμεινε. 8, μπράβο. Σήκω, σήκω, σήκω. 6 λεπτά, 6-10. Πάμε τώρα, Βασίλη, αυτό θα σου λέω. Πάμε, στα 6 λεπτά είσαι, Βασίλη, πάμε. Μπράβο. Μπράβο, 1. Όλα τώρα, όλα μέσα, πάμε. Ναι, 2. Όπως είσαι. Έτσι, συνέχισε. Κάποιος μπαίνει ήδη, πάμε, πάμε, στη λίγα. Στη λίγα το Κάτω, πάμε. πάμε. Πάμε, αγόρι μου. 3, μπράβο. Έλα, έχει τελειώσει τώρα. Πάμε, όλα. Σύγκρο. 4. Ναι, πάμε. Πάμε. Διαγεύσα. Μία, πάμε. Ναι, πάμε. Έλα, Χριστό. Έλα, πάμε, Χριστάρα, έλα, πάμε. Σύγκρο. Έλα, μία, γρήγορα. Κάνε φορά, κάνε. 5. Πάμε, κατευθείαν. Έλα. Ανέβα, πάμε κι άλλο. Μπράβο, αγόρι. Μπράβο, ρε, Χριστό. 6, μπράβο. Πάμε. 7-25, πάμε. 7. Χριστό, πάμε ρε. 8, μπράβο, 2 είναι, πάμε. 9. Και ένα τελευταίο σίγουρο. Έλα, ανέβα, πάμε. Όπως είσαι, φύγε. 10, μπράβο. Το δύσκολο κομμάτι έχει φύγει. Παναγιωτό, τράβα του νου την μπάρα από εκεί. 1. 2. Πάμε Χριστάρα. Έχει τελειώσει, δεν έχει άλλο κερί. Αυτό σκέφτεται. 3. 4. Έλα, Χριστό, τρέξω, ρε. 5. 6. Ένα πάνω κάτω είναι. Γυρνάς και τέλος. Πας, γυρνάς και τέλος. 7. 8, μπράβο. Σνάτς. Σνάτς είναι. 1. 2. 3. 4. 5. 6, μπράβο. 7. Το πας πάρα πολύ καλά. 8. Πάρα πολύ καλά. 9. Κάνε υπομονή, πάμε. 10. 11. 12. Μπράβο. Πιάσε με το άλλο. Πάμε σε 5. Έλα, Χρήστο. 4. 3. 2. 1. Πάμε. Τώρα τι είναι, πάμε. 1. 2. 3. 4. Μπράβο, ρε Χριστό. 5. Κι εγώ. 6. Πάμε, πάμε, μην ακούς. 7. Άνετο, άνετο. 8. 9. 10. 11. 12. Μπράβο. Γρήγορες μονές. Τώρα πιέζουμε. Γρήγορες μονές. Πάμε. Μπράβο, ρε. Μπράβο. Χαλαρό. Μπράβο. 1. Ξανά. Πίσω και πάνω, πάμε. Μπράβο. 2. Πάμε, πάμε, κατευθείαν. Πάμε, Χριστό, κάτω. Γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα. Για να πάρει ανάσα. Πάμε, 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 πάμε. 6 μονές είναι. Μπράβο. 3. Πάλι, πάλι. Μπράβο. 4.
πάμε! Μπράβο! 5, μπράβο, σίγουρε! Φύγε, φύγε, φύγε! Πάμε! Μπράβο! 6, μπράβο! 2, τίποτα δεν είναι! Έλα πάνω, έλα! 2 σίγουρες! Έλα! Μπράβο, 7! Τελευταία είναι! Καλή έκρηξη, ό,τι έχεις! Πάμε! 8! Time! Μπράβο! Ευχαριστώ. 10-30. Πόσο, 15 λεπτά. Πολύ καλύτερα. Μπράβο. Ευχαριστώ, παιδιά. Δεν το σες. Όχι, εντάξει, τα πήγα. Ποια σχέση με την προηγούμενη. Καλύτερα είμαι. Μα να κάνεις το κάτω, σαν να το κάνεις Πολύ καλά.